Γεια σας πνευματαυτάρκειας, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς να φτιάξετε γκί. Το γκί είναι ένα μαγειρικό λίπος, γευστικό, θρεπτικό και με πολλές θεραπευτικές ιδιότητες. Στην Ινδία, που είναι και η χώρα καταγωγής του, χρησιμοποιείται εδώ και χιλιάδες χρόνια και ουσιαστικά ήταν ένας τρόπος να αποθηκεύουν το βούτυρο. Οι λόγοι είναι πολλοί και ποικίλοι για να φτιάξουμε γκί. Μπορεί να το φάει κάποιος που έχει δυσανεξία στη λακτόζη, έχει υψηλό σημείο καπνίσματος, μπορεί να διατηρηθεί εκτός ψυγείου για χρόνια εάν γίνει σωστά όλη η διαδικασία και έτσι μπορούμε να διατηρήσουμε το βούτυρο. Είναι γευστικό, έχει μια διαφορετική αίσθηση στο στόμα, έχει μια πλούσια βουτυρένια γεύση και δεν είναι τυχαίο που ονομάζεται και υγρός χρυσός. Είναι θεραπευτικό, όπως είπαμε, είναι θρεπτικό και φυσικά ένας άλλος λόγος που θέλουμε να το φτιάξουμε στο σπίτι μας είναι το μεγάλο κόστος του αν πάμε να το αγοράσουμε από το σούπερ μάρκετ. Περισσότερα για τις ιδιότητες του θα μπορεί να δείτε φυσικά και στην περιγραφή του βίντεο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς το φτιάχνουμε. Θα χρειαστούμε αγελαδινό ανάλατο βούτυρο και ένα κατσαρολάκι με χοντρό πάτο, ώστε να διαχέεται ομοιόμορφα η θερμότητα και να μην μας κάψει το γκί. Το μέγεθος εξαρτάται από την ποσότητα φυσικά του βούτυρου που έχουμε. Δεν θέλουμε δηλαδή να έχουμε λίγο βούτυρο σε μεγάλη επιφάνεια, γιατί σίγουρα εκεί θα μας καεί. Να έχει τουλάχιστον 2,5 εκατοστά ύψος μέσα στο κατσαρολάκι. Εμείς τώρα εδώ έχουμε πάρει 1 κιλό βούτυρο, το έχουμε κόψει σε κομμάτια και θα το βάλουμε στη φωτιά για να λιώσει. Περιμένουμε να λιώσει το βούτυρο. Αφού έλειωσε το βούτυρο, στη συνέχεια το βράζουμε σε χαμηλή φωτιά. Αυτό που θέλουμε να πετύχουμε είναι να αφαιρέσουμε τα στερεά του γάλακτος και το νερό και να έχουμε έτσι καθαρό λίπος. Στα πρώτα λεπτά, όπως βλέπουμε, θα έχουμε αυτό το λευκό σαν αφρό που σχηματίζεται στην επιφάνεια. Αυτά είναι τα στερεά του γάλακτος. Ο στόχος μας δεν είναι τόσο να τα ξαφρίσουμε, αλλά κυρίως με το βράσιμο να οδηγηθούν στο πυθμένα της κατσαρόλας. Στην αρχή, λόγω της υγρασίας που έχει το βούτυρο, θα βγάζει πολύ ατμό. Ο ατμός αυτός θα μειώνεται στην πορεία. Επίσης, ο θόρυβος που ακούμε, που είναι σαν να σκάει popcorn, είναι επειδή διαχωρίζεται το νερό από το λίπος. Το λάδι, σαν ελαφρύτερο, ανεβαίνει προς τα πάνω. Έτσι το νερό βράζει κάτω από το λάδι και κάνει αυτό το θόρυβο καθώς το διαπερνά. Ο θόρυβος αυτός θα αλλάξει πάλι όταν εξατμιστεί φυσικά το νερό. Επίσης πότε ανακατεύουμε ελαφρά πάντα το πάνω μέρος και όχι το πυθμένα της κατσαρόλας. Στην αρχή το λίπος ήταν αρκετά θολό, αυτό όσο προχωράει η διαδικασία θα γίνεται πιο διαβιές. Επίσης αυτά τα στερεά του γάλακτος σιγά σιγά θα αρχίσουν να ροδίζουν και θα πάνε φυσικά, όπως είπαμε, στο πυθμένα της κατσαρόλας. Κάτι ακόμα που θα πρέπει να προσέχουμε είναι ότι όσο υπάρχει ακόμα υγρασία μέσα στο βούτυρο, η θερμοκρασία θα είναι γύρω στους 100 βαθμούς. Μόλις η υγρασία εξατμιστεί, τότε η θερμοκρασία θα αρχίσει να ανεβαίνει πολύ πιο γρήγορα. Έχουν περάσει 25 λεπτά, ο ατμός έχει μειωθεί κατά πολύ. Το λάδι μας έχει γίνει διαβιές, αρκετά διαβιές. Βλέπουμε δηλαδή ακόμα και στον πάτο της κατσαρόλας τώρα τα στερεά του γάλακτος που έχουν πάει κάτω. Η θερμοκρασία έχει ξεπεράσει τους 106 βαθμούς και τώρα θέλει προσοχή για να μην μας καεί ουσιαστικά το βούτυρο, να μην καούν τα στερεά του γάλακτος που βρίσκονται κάτω. Θέλουμε απλώς να ροδίσουν. Έχουν περάσει 33 λεπτά. Η θερμοκρασία έχει φτάσει στους 125 βαθμούς, ο ατμός έχει σταματήσει πια και τα στερεά του γάλακτος έχουν πάει όλα πια συμπυθμένα. Οπότε το βούτυρό μας είναι έτοιμο και είναι ώρα να το βγάλουμε. Έχουμε βάλει ένα καθαρό δοχείο, ένα σουρωτήρι και θέλουμε και ένα τουλπάνι, το οποίο μάλιστα είναι διπλωμένο στα 4. Και τώρα εδώ πέρα θα σουρώσουμε το γκί μας.
αυτό που έχουμε πάρει, το υγρό, είναι ουσιαστικά καθαρό λίπος. Χωρίς υγρασία, χωρίς υπόλοιπα από γάλα, διαβιές, καθαρό. Έχουμε αποστηρώσει βαζάκια και θα το ρίξουμε τώρα μέσα. Το βαζάκι φυσικά το γεμίζουμε μέχρι 1 με 2 εκατοστά από το χείλος του. Αυτό θα το κλείσουμε καλά με ένα αποστηρωμένο επίσης καπάκι, προκειμένου να γίνει κονσερβοποίηση. Μοιράζουμε και το υπόλοιπο γκί μας στα βαζάκια. Τώρα θα το αφήσουμε να κρυώσει και θα δούμε ότι το λίπος αυτό θα στερεοποιηθεί. Μετά από αρκετές ώρες, όπως βλέπουμε, έχει στερεοποιηθεί και έχει γίνει πιο σκληρό και από το βούτυρο. Τελικά, στο 1 κιλό βούτυρο που χρησιμοποίησαμε στην αρχή, μας βγήκε περίπου 750 με 760 γραμμάρια γκί, περίπου δηλαδή το 75%. Αυτό μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για τηγάνισμα, αφού έχει μεγάλη θερμοκρασία καπνίσματος, αλλά φυσικά και σε όποια συνταγή ζητά βούτυρο. Όπως είπαμε, πέρα από τα ωφέλη που έχει και που θα δείτε και στην περιγραφή, ένα πολύ θετικό είναι ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να διατηρούμε το βούτυρό μας εκτός ψυγείου για πολύ καιρό. Οι Ινδοί μάλιστα λένε ότι αν φτιαχτεί σωστά το γκί και γίνει σωστά η κονσερβοποίηση, αντέχει στο ράφι μας για πολλά χρόνια. Εμείς το έχουμε κρατήσει περίπου 1 χρόνο. Καλή επιτυχία! Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε και το καμπανάκι ώστε να ενημερώνεστε πάντα πρώτοι κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βιντεάκι στο κανάλι μας.